Αν είσαι σε φάση που θέλεις πάρα πολύ να κάνεις κάτι δικό σου, αλλά δεν έχεις καθόλου κεφάλαιο, εμπειρία, γνώσεις ή και υποστήριξη, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Γιατί κάθισα και σκέφτηκα και είδα ότι... Όχι, σοβαρά, έκατσα και το έψαξα το πράγμα και σου βρήκα τις πιο έξυπνες επιλογές που έχεις σήμερα στη διάθεσή σου για να ξεκινήσεις τη δική σου online επιχείρηση από το σπίτι, εύκολα και γρήγορα, χωρίς να μπλέξεις, να ταλαιπωρηθείς ή και να ρισκάρεις. Και βέβαια, για να εξηγούμαστε, μην περιμένεις ανάμεσα σε αυτές να βρεις το πώς να κάνεις το δικό σου e-shop ή το πώς να μπεις στο dropshipping, γιατί όσο sexy κι αν φαίνονται και οι δύο, στην πραγματικότητα δεν είναι επιχειρήσεις που μπορείς να ξεκινήσεις τόσο εύκολα, ενώ δεδομένου και του πολύ υψηλού ανταγωνισμού, δεν υπάρχει περίπτωση να μην χρειαστεί να δώσεις πόνο τόσο σε κεφάλαιο όσο και σε κόπο για να τις προωθήσεις. Αντίθετα, σε αυτό το βίντεο θα βρεις 6 πολύ προσεκτικά επιλεγμένες ιδέες που μπορείς να θέσεις σε εφαρμογή σήμερα κιόλας, δεν απαιτούν από εσένα κεφάλαιο, γνώσεις ή δεξιότητες που δεν έχεις, ίσα ίσα που μπορούν να σε βοηθήσουν να αξιοποιήσεις το μέγιστο όσα ήδη έχεις και μπορούν να σου χαρίσουν αυτή τη διέξοδο διαφυγής που ψάχνεις από μια ζωή που από ό,τι καταλαβαίνω δεν μοιάζει να σου είναι αρκετή. Το μόνο που χρειάζεσαι είναι ένα κινητό ή και ένα λάπτοπ και μπόλικη όρεξη να ανακαλύψεις πόσα πολλά μπορείς να καταφέρεις μόνη σου. Αβάντι, μαέστρο! 1. Πώληση μεταχειρισμένων. Για μένα, μία από τις πιο έξυπνες επιλογές για να ξεκινήσεις το ταξίδι σου στο επιχειρήν, αφού δεν απαιτεί απολύτως τίποτα. Καμία τεχνική γνώση, καμία προϋπόθεση, site e-shop και δεν συμμαζεύεται. Μόνο το κινητό σου χρειάζεσαι στην ουσία και λίγο χρόνο να επιθεωρήσεις όλα σου τα υπάρχοντα και να αποφασίσεις ποια θα μπορούσες να πουλήσεις. Μιλάμε για τα πάντα, έτσι. Από ρούχα, παπούτσια, αξεσουάρ, μέχρι παιδικά, είδη σπιτιού, βιβλία, διακοσμητικά. Αρκεί βέβαια να είναι σε καλή κατάσταση, δεν πάμε να κάνουμε αρπακτές. Δεν χρειάζεσαι κεφάλαιο, δεν υπάρχει ρίσκο, ξεκινάς με ό,τι έχεις ήδη στο σπίτι. Και είναι για μένα, παιδιά, ένα ιδανικό πρώτο βήμα, γιατί σου δίνει τη δυνατότητα να μπεις σιγά σιγά και στο mindset του επιχειρηματία. Να δεις τι πουλάει και τι όχι, για ποια τιμή, πώς μπορείς και εσύ σιγά σιγά να δημιουργήσεις το δικό σου branding, πώς να διαχειρίζεσαι πελάτες, πώς να παρουσιάζεις ένα προϊόν. Μια πολύ καλή επιλογή για να ξεκινήσεις είναι φυσικά το Vinted, το οποίο ήρθε σχετικά πρόσφατα και στην Ελλάδα και είναι ίσως η πιο οργανωμένη, εύχρηστη και αξιόπιστη πλατφόρμα για second hand ρούχα και αξεσουάρ. Δημιουργείς προφίλ μέσα σε 2 λεπτά. Ανεβάζεις φωτογραφίες και περιγραφή για κάθε προϊόν που μπορείς βέβαια να φτιάξεις με την πολύτιμη βοήθεια του ChatGPT και όταν γίνει με το καλό η πώληση, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να εκτυπώσεις το voucher αποστολής και να στείλεις το δέμα στον πελάτη σου είτε μέσω Box Now είτε μέσω των κλασικών courier. Το Vinted δεν κρατάει καμία προμήθεια από τον πολιτή, τουλάχιστον προς το παρόν, αφού χρεώνει για την υπηρεσία τον αγοραστή. Τα χρήματα τα βλέπεις στο Vinted Wallet, το πορτοφόλι σου δηλαδή, και μπορείς να τα μεταφέρεις στον τραπεζικό σου λογαριασμό. Παιδιά, αλήθεια σας λέω, έχω φίλη που ξεκίνησε τσούκου τσούκου έτσι για την πλάκα της, με σκοπό στην ουσία να ξεφορτωθεί ρούχα, αξεσουάρ, παιχνίδια του γιού της που μεγάλωνε, έγινε ανάρπαστη και τώρα την παρακαλάνε φίλοι και γνωστοί να αναλάβει να πουλήσει και τα δικά τους. Με λίγη καλή οργάνωση, δηλαδή θέλω να πω, μπορεί να εξελιχθεί σε σοβαρό business με πολύ καλό περιθώριο κέρδους. Τώρα, αν είσαι και καλλιτέχνης ή τέλος πάντων πιάνουν τα χέρια σου και φτιάχνεις τα δικά σου προϊόντα, μια πολύ καλή λύση είναι και το jumpjar.gr, το ελληνικό online marketplace που είναι αφιερωμένο στα μοναδικά προϊόντα ανεξάρτητων Ελλήνων δημιουργών και μικρών επιχειρήσεων. Δεν χρειάζεται να έχεις επιχείρηση ή δικό σου site, μπαίνεις και ξεκινάς να πουλάς day one. Αυτά. Επόμενο. Πριν περάσω όμως το επόμενο, να σου πω σε περίπτωση, λέμε τώρα που δεν με γνωρίζεις, ότι είμαι η Εύα η Επιτροπάκη με το όνομα και αγαπώ να κάνω περιεχόμενο με σκοπό να σε βοηθήσω να ξεκινήσεις ή να μεγαλώσεις την επιχείρησή σου. Και αν σου αρέσει αυτό που βλέπεις, όχι με το ζόρι, τα έχουμε πει, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πάτα το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο που θα είναι όλο και πιο συχνά, όλο και πιο συχνά, όλο και πιο συχνά. Κάνε ένα like, άφησε ένα σχόλιο, κάνε κάτι της τέλος πάντων, στείλε και ένα περιστέρι για να καταλάβω ότι σου άρεσε. Πάμε λοιπόν τώρα να συνεχίσουμε με το 2. 2. Newsletter. Από τις πιο low cost αλλά πολλά υποσχόμενες ιδέες για online επιχείρηση, ταμάμ για εσένα που σου αρέσει το γράψιμο και η επικοινωνία και έχεις ένα θέμα που σε παθιάζει. Αν είσαι τέτοιος τύπος λοιπόν, μπορείς να μοιράζεσαι χρήσιμες πληροφορίες, γνώσεις, tips και συμβουλές μέσα από ένα εβδομαδιαίο newsletter. Πουχου, αν είσαι μαμά διδήμων, θα μπορούσες να βοηθάς και άλλες μαμάδες που είναι στην ίδια φάση με εσένα να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις αλλά και να ευχαριστηθούν αυτή την τόσο ξεχωριστή εμπειρία. Άλλο,
αν είσαι graphic designer, θα μπορούσες να στέλνεις κάθε εβδομάδα έμπνευση και εργαλεία για δημιουργούς. Ή τρίτο παράδειγμα, αν απλά αγαπάς πάρα πολύ το μέρος που ζεις και την κοινότητα στην οποία ανήκεις, θα μπορούσες να συγκεντρώνεις ό,τι γίνεται στην πόλη, στο δήμο, στο νησί σου ή ό,τι τέλος πάντων πρέπει κάποιος να γνωρίζει και να ενημερώνεις σταθερά τους συμπολίτες σου. Δεν χρειάζεται να είσαι δημιουργός περιεχομένου με μεγάλο κοινό. Αν έχεις μια μικρή παρουσία στα social media ή απλώς ένα κύκλο ανθρώπων που εμπιστεύονται πολύ την άποψή σου, μπορείς να ξεκινήσεις από εκεί και σιγά σιγά να φέρεις κι άλλους, είτε με word of mouth, είτε μπαίνοντας σε σχετικά forums, groups και online κοινότητες, είτε ακόμη και με low budget διαφημίσεις σε Facebook και Instagram. Για να ξεκινήσεις, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να επιλέξεις μια πλατφόρμα για emails όπως το MailerLite ή το MailChimp, πιθανώς να είσαι OK και με τη free τους έκδοση, και να δημιουργήσεις μια landing page. Μια απλή σελίδα δηλαδή, στην οποία θα ενημερώνεις αναλυτικά τους επισκέπτες σου περί τίνος πρόκειται, για ποιο θέμα θα γράφεις, τι θα μπορεί κανείς να βρει, να μάθει κτλ. Και όποιος θέλει θα μπορεί να γραφτεί βάζοντας το email του. Το κόστος είναι σχεδόν μηδαμινό και τα πρώτα έσοδα μπορείς να τα δεις μέσα σε λίγους μήνες, αν βέβαια είσαι συνεπής στην παραγωγή και αποστολή του περιεχομένου σου. Έσοδα μπορείς να έχεις από affiliate links, χορηγίες και συνδρομές, αν το κοινό σου είναι πολύ εξειδικευμένο. Τα πλεονεκτήματα, ότι δεν έχεις προϊόντα, αποστολές ή κάποια πλατφόρμα να συντηρείς και να προωθείς, ενώ στα μειονεκτήματα, ότι θέλει προσοχή, συνέπεια, φροντίδα, αγάπη και προδέρμ, όπως και τα περισσότερα πράγματα σε αυτή τη ζωή. Αν όμως αγαπάς να γράφεις, είναι ίσως η πιο έξυπνη είσοδος στο λεγόμενο creator economy. 3. Print on demand. Αν το έχεις με το design, την αισθητική και το creativity, αλλά δεν θέλεις επουδενή να μπλέξεις με στόκ, αποθήκη και παραγγελίες, το print on demand είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τι κάνεις? Στην ουσία φτιάχνεις απλά τα σχέδια για t-shirts, tote bags, κούπες ή ψηφιακά εξώφυλλα και τα ανεβάζεις σε πλατφόρμες όπως η Amazon Merch. Όταν κάποιος αγοράσει το προϊόν, η πλατφόρμα το τυπώνει και το στέλνει για λογαριασμό σου. Φοβερό! Και εσύ παίρνεις προμήθεια από κάθε πώληση χωρίς να χρειαστεί καν να το αγγίξεις. Για να γίνεις πολιτής στο Amazon Merch, θα πρέπει να κάνεις την αίτησή σου και όταν αυτή εγκριθεί, θα πάρει λίγες ημέρες να έχεις υπόψη σου, ανεβάζεις τα σχέδιά σου και επιλέγεις το προϊόν ή τα προϊόντα στα οποία θα ήθελες να τυπωθούν. Τα royalties, τα ποσοστά δηλαδή από δικαιώματα που κερδίζεις, ξεκινούν από 10 έως 20% ανάλογα πάντα με το προϊόν και την τιμή. Υπάρχουν βέβαια και άλλες σχετικές πλατφόρμες πώλησης ανάλογων προϊόντων, όπως η Redbubble σου δίνει τη δυνατότητα να ρυθμίσεις εσύ το περιθώριο κέρδους σου, ή και η Printful που συνδέεται πανεύκολα με το Shopify και το Etsy και σε χρεώνει μόνο για το κόστος παραγωγής. Για να δημιουργήσεις εσύ τα σχέδιά σου, μπορείς βέβαια να χρησιμοποιήσεις πολύ γνωστά εργαλεία όπως το Canva, το Kittl ή και το Adobe Illustrator αν είσαι πιο προχωρημένος, αλλά θα μου υπολογίσεις 5 έως 40 ευρώ για να χρησιμοποιήσεις τις premium ή προεκδόσεις τους. Εναλλακτικά, και αν θες έτσι να δημιουργήσεις πιο επαγγελματικά mockups και visuals, μπορείς να χρησιμοποιήσεις και άλλες πλατφόρμες όπως το Playground, το Print On by Envato και το Printify. 4. Amazon KDP. Τώρα, στην ίδια λογική, μια επιπλέον επιλογή που εγώ τουλάχιστον δεν ήξερα, το ομολογώ, είναι το Amazon KDP, which stands for Kindle Direct Publishing, που είναι στην ουσία η εξειδικευμένη πλατφόρμα της Amazon για self-publishing βιβλία, e-books ή και paperbacks. Μεταξύ άλλων λοιπόν, στην KDP μπορείς να πουλήσεις και τα λεγόμενα low to medium content books, βιβλία ή τέλος πάντων printables χαμηλού περιεχομένου, δεν πάμε δηλαδή να τυπώσουμε τα 100 χρόνια μοναξιάς, κατάλαβες, όπως planners, journals, σημειωματάρια, coloring books, activity books ή βιβλία με σταυρόλεξα. Να πούμε πως είναι κάτι τελείως διαφορετικό από το Amazon Merch, δηλαδή αν έχεις λογαριασμό Merch δεν έχει σημασία, πρέπει να κάνεις ξεχωριστή εγγραφή στο kdb.amazon.com. Δεν στοιχίζει τίποτα για να μπεις, δεν χρειάζεται έγκριση, αρκεί να έχεις έναν ενεργό τραπεζικό λογαριασμό και άφημη είτε εταιρικό είτε απλού ιδιώτη. Στην ίδια λογική ανεβάζεις εξώφυλλο, οπισθόφυλλο και κυρίως περιεχόμενο σε μορφή PDF και η Amazon θα εκτυπώσει και θα στείλει το προϊόν εφόσον γίνει πώληση. Πώς σχεδιάζω τώρα, κούκλα μου, ένα ολόκληρο βιβλίο, θα με ρωτήσεις και θα έχεις και τα δίκες σου, αλλά μη φοβού, σε έχω. Μπορείς εννοείται να μπεις στο αγαπημένο Canva με 11,99 το μήνα, νομίζω η προέκδοση, ή και στο Bookbolt με $10 το μήνα, που είναι μια πλατφόρμα ειδικά αφιερωμένη σε αυτά τα self-publishing βιβλία, στην οποία, πρόσεξέ με, μπορείς όχι μόνο να σχεδιάσεις πανεύκολα το προϊόν σου, αλλά το σημαντικότερο, να βρεις και τι να φτιάξεις με βάση το τι πουλάει και τι έχει ζήτηση στην πλατφόρμα της Amazon. Και αν δεν γουσταρίζεις να σχεδιάζεις, κανένα πρόβλημα, μπορείς επίσης να αγοράσεις και έτοιμα εσωτερικά templates με εμπορική άδεια στο Creative Fabrica, στο PLR Databases, αλλά και στο Marketplace του Bookbolt. Και μόλις είσαι έτοιμη, κάνεις λογαριασμό στο kdb.amazon.com,
ανεβάζεις το αρχείο σου, επιλέγεις μέγεθος, τιμή, βάζεις εκεί τις πληροφορίες που σου ζητάει, βάζεις και μια περιγραφή και το βιβλίο σου εμφανίζεται στην Amazon παγκοσμίως. Τα royalties επίσης, να πούμε, κυμαίνονται περίπου στο 60% μείον τα έξοδα της εκτύπωσης, που και αυτά δεν είναι πολλά, νομίζω στο 1 με 1,5 δολάρια. Τα πλεονεκτήματα, ότι αν το δουλέψει σωστά, μπορεί να εξελιχθεί σε μια ωραιότατη πηγή παθητικού εισοδήματος, ενώ στα αρνητικά, ότι λόγω ανταγωνισμού θέλει καλό SEO, πειραματισμό για να δεις τι πουλάει και τι όχι. Θέλει δηλαδή να ξεκινήσεις με 20-30 σχέδια για αρχή να δεις τι παίζει και να κάνεις βέβαια και μια αλφα προώθηση σε TikTok και Pinterest, που είναι οι ιδανικές πλατφόρμες για αυτή τη δουλειά. 5. Drop Services. Ένας όρος που δεν ακούγεται πολύ, είναι η αλήθεια, μιας που το drop έχουμε συνηθίσει όλοι να το βάζουμε δίπλα στο shipping. Όμως εδώ υπάρχει, φίλοι μου, μια επιχειρηματική ευκαιρία που λίγοι νομίζω έχουν αντιληφθεί και εκμεταλλευτεί. Το drop services λοιπόν είναι ένα έξυπνο μοντέλο online επιχείρησης, στο οποίο τι κάνεις, προσφέρεις στην ουσία και πουλάς μια υπηρεσία που δεν παρέχεις εσύ, αλλά αγοράζεις από έναν άλλον επαγγελματία, κρατώντας τη διαφορά ως κέρδος. Είναι, φαντάσου, σαν να έχεις το δικό σου πρακτορείο χωρίς να έχεις υπαλλήλους. Θα μπορούσες δηλαδή, πουχου, ακόμη και αν δεν έχεις την παραμικρή ιδέα από βίντεο περιεχόμενο, να φτιάξεις ένα agency που να προσφέρει υπηρεσίες σε δημιουργούς περιεχομένου, όπως το video editing, το thumbnails design, αρθρογραφία, έρευνα, whatever, τις οποίες αντί να κάνεις ο ίδιος, θα αναθέτεις σε εξειδικευμένους επαγγελματίες, αφού βέβαια έχεις πρώτα ελέγξει την ποιότητα της δουλειάς τους και την αξιοπιστία τους. Αυτό το επιχειρηματικό μοντέλο δε μπορείς να το εφαρμόσεις σε πάρα πολλά διαφορετικά industries. Π.χ. στη δική μου έρευνα είδα αντίστοιχες επιχειρήσεις ακόμη και στον τομέα των home services, με τις προσφερόμενες υπηρεσίες να ποικίλουν από την καθαριότητα μέχρι το κούρεμα του γκαζόν, επιδιορθώσεις και ούτω καθεξής. Τώρα βέβαια, αν διαθέτεις ο ίδιος τις γνώσεις, τις δεξιότητες και την εμπειρία σε ένα συγκεκριμένο κλάδο, π.χ. σε graphic designer, κειμενογράφος, video editor και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και θέλεις να κάνεις κάτι δικό σου, ο πιο εύκολος δρόμος φυσικά είναι να μεταπηδήσεις στο freelancing, ξεκινώντας να προσφέρεις τις υπηρεσίες σου επιπληρωμή σε πλατφόρμες όπως η Upwork, η Fiverr, η Guru και πολλές άλλες. Άντε και μια έκτη, όχι τίποτα άλλο, επειδή είστε εσείς. 6 λοιπόν και τα μυαλά στα κάγκελα. AI Automation Expert, παιδιά. Και θα το ομολογήσω, έπαθα λίγο την πλάκα μου όσο το έψαχνα, γιατί μου φάνηκε όχι απαραίτητα η πιο εύκολη, θα είμαι ειλικρινής, αλλά σίγουρα μια πολύ ενδιαφέρουσα επιλογή που νομίζω θα γίνεται όλο και πιο hot όσο περνάει ο καιρός και οι επιχειρηματίες θα αρχίσουν να συνειδητοποιούν πόσο χρήμα μπορούν να γλιτώσουν με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Και επειδή βέβαια, ας μην γελιόμαστε, η απόσταση μεταξύ της σκέψης και της πράξης θα παραμείνει μεγάλη, ειδικά για εκείνους που έχουν να ντυλάρουν 200 πράγματα μέσα στην ημέρα τους, μπορείς να ξεκινήσεις μία online επιχείρηση παροχής υπηρεσιών, βοηθώντας στην ουσία μικρές επιχειρήσεις και ελεύθερους επαγγελματίες να ενσωματώσουν το AI στις καθημερινές λειτουργίες και ανάγκες τους. Αν αφιερώσεις λοιπόν λίγο χρόνο να μάθεις πώς λειτουργούν βασικές γνωστές πλατφόρμες που προσφέρουν ένα σωρό δυνατότητες, όπως η Zapier που συνδέει πάνω από 6.000 apps, η Notion που είναι ίσως το πιο γνωστό project management πολυεργαλείο, ή η Airtable που είναι μια πολύ εξελιγμένη βάση δεδομένων, μπορείς να γίνεις ο άνθρωπός τους, υπεύθυνος για την αυτοματοποίηση όλων αυτών των επαναλαμβανόμενων εργασιών, που είναι μεν απολύτως απαραίτητες, αλλά στοιχίζουν συνήθως πολύ σε κόπο, χρόνο και χρήμα. Και για να δώσω και ένα παράδειγμα, να μην τα ακούς όλα αυτά και φοβάσαι, θα μπορούσες να δημιουργείς και να πουλάς απλές ροές εργασίας, workflows τα λεγόμενα, για τη διαχείριση, λέω εγώ, των social media ενός επιχειρηματία. Και συγκεκριμένα, πουχου, κάθε φορά, ας πούμε, που ο επιχειρηματίας θα ανεβάζει νέο YouTube βίντεο, το Zapier να το εντοπίζει αυτόματα από το RSS feed του καναλιού του και να αποθηκεύει το βίντεο στο Notion με τίτλο, περιγραφή και ημερομηνία, για να μπορεί να τα έχει όλα συγκεντρωμένα. Παράλληλα, να δημιουργείται αυτόματα αντίστοιχο Instagram ή και LinkedIn post με σχετική περιγραφή και link, ενώ θα μπορούσε πιθανώς να στέλνει και ένα newsletter στην email λίστα μέσω MailerLite. Μεταξύ μας, παπάδες θα μπορούσες να κάνεις, αρκεί να έχεις όρεξη, να γουσταρίζεις την τεχνολογία και να σου αρέσει να βρίσκεις λύσεις και να κάνεις τη ζωή του πελάτη σου ευκολότερη. Και δεν χρειάζεται να είσαι developer έτσι που δεν είναι. Αρκεί να μάθεις να κουμπώνεις τα εργαλεία μεταξύ τους με δημιουργικό τρόπο και να αρχίσεις να επικοινωνείς τις υπηρεσίες και τα προϊόντα σου στο κοινό στο οποίο θέλεις να απευθυνθείς. Μπορείς να χρεώνεις είτε με το workflow, είτε να φτιάξεις ένα recurring πακέτο, π.χ. συντήρηση και νέα αυτοματοποίηση ανά μήνα, που μπορεί να γίνει σταθερή πηγή εισοδήματος. Αυτά! Αν σου άρεσε το βίντεο και ό,τι είδες σου φάνηκε χρήσιμο,
κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μου και μην ξεχάσεις, σε παρακαλώ, μην ξεχάσεις να παρακολουθήσεις και το προηγούμενο μου βίντεο που είναι αφιερωμένο στις επιχειρήσεις που θα άνοιγα το 2025 χωρίς δεύτερη σκέψη.